κοίτα το γεράκι. Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Stumblegate και θα κάνουμε unboxing του Stumble Pass. Είμαι μαζί πίσω με τον Σπύρο 22, το κανάλι θα είναι στην περιγραφή. Και μετά από ένα χρόνο έχω επιστρέψει πίσω σε αυτό το κανάλι. Όπως βλέπετε έχω παίξει πάρα πολύ Stumblegate και έχω πάρει ολόκληρο το Stumble Pass. Και σήμερα θα κάνουμε unboxing, unboxing το Stumble Μάλλον Pass. δεν πλήρωσες, ρε, σίγουρα. Δεν πλήρωσες. Λοιπόν, Xmas Είναι ψεύτης, πλήρωσε, είναι ψεύτης. θα Άντε, κάνουμε πάρε και αυτά και αυτά. Θα πάρουμε και τα Legendary Το Shards. ηλίθιο αρκουδάκι με το βρωμικό βρακάκι. Snowing. Εγώ θα πατήσω τώρα αυτό το loot box. Ωραία, loot box. Ξεκινάμε, να δούμε θα τύχουμε. box, Θα δύο πετύχουμε πραγματάκια. Gems Εντάξει και το και token. Ποιος δεν ξέρει. Ωραία. Είμαι Θα πάρουμε Madison. το Common or Better. Θα πάρουμε σκατούλα ή Better. Θα πάρουμε rare, σίγουρα. Rare ή σκατούλα. Θα πάρουμε σκατούλα. Θέλω το ποδοσφαιρί. Αν σου λέω ότι θα πάρουμε rare, θα πάρω... Συγγνώμη. Πήρα τον αγρότη της καρδιάς σας. Λοιπόν, Η Στομπέλα. πάρουμε την στον Πέλα. Στον Περέλα. Ή στον Περέλα. Ωραία, πάγο. Παγάκι. Special emote. Πάγο. Για σου χρησιμοποιεί παγάκια. Ωραία, πάγωσα τώρα. Όχι ρε φίλε, μπάγκα ρε. Όχι. Α, το πήρε. Πάμε ρε για τζεμάκια. 100. Dolly Bear. Το ηλίθιο αρκουδάκι. Freeze Όπα, box. όπα. Ωραία. Λοιπόν, Κλαίει. θα πάρουμε 10 gem και token. Είμαι μάντης. Πάρτα 50 token. Μια Πάρτα χαρά. παιδάκια. Μια χαρά. Εγώ Μια ξέρω χαρά. τι είναι. 30 token. Θα πάρω εγώ Warm το, Fear. Θα πάρω εγώ το Legendary Present. Present. Θα πάρω και εγώ το Gem μικρό και το box Price box. και έχει Βλακιά. βλακεία. Ω! Πώς και έτσι, στα αγγλικά 30 token. Ή δεν μου δίνει 10 Και να 10. περιμένετε μέχρι το τέλος, θα ανοίξουμε πολλά sushi wheel. Αλήθεια θα κάνουμε πάρα πολύ sushi. Η βλακεία της καρδιάς επέστρεψε. Δεν μας δίνει ποτέ. Δεν μας δίνει ποτέ. skin. Βλέπε, Χειρότερο από το ενώ- μικρό loot box είναι. Μας έδωσε 10. Ενώ υπάρχουν πάρα πολλά skin, όλο σου δίνει gem και token. Gem και token. Αλήθεια, μόνο gem και token. Δεν μας Υπάρχουν δίνει τίποτα. 1200 skin μέσα από τα loot box, εκεί πέρα σου δίνει gem. Θα μας δώσει πολύ βλακιά, κοιτάξτε. 3, 2, 1. Ουφ. Βλακιάς, Πάρτε το βαριέμαι. βλακιάς. Δεν μ' αρέσει. Χρειάζονται εμένα τα loot box, ρε Διογέννη. Πάρε αυτό, πάρε αυτό. Άνοιξε το εσύ, άνοιξε το εσύ. Έλα. Έλα. Τα μάτιασα ρε φίλε, τα μάτιασα. Κακή τύχη. 30, 50, Φυσικά θα 100, πάρουμε και το gift giving. Είμαστε ο Santa Clauses. Θα 50 πάρουμε gem. το επικό. Είναι επικό. Ωρε μάγκα. Ωρε μάγκα. Κορδέτε της καρδιάς σας επέστρεψε. Να δούμε, Και θα σου πάρουμε δώσει- το επικό πάντα. Oh my god. Είναι πολύ σπάνιο. Εγώ παιδί. θα ανοίξω αυτό το loot box. Λοιπόν, πάραμε... πάραμε είμαι καλός σε αυτό, είμαι καλός σε αυτό. το freeze. Συγγνώμη που πήραμε λίγα skin, αλλά ο Δεν. Διογέννης τα πήρε, εγώ δεν τα πήρα. Ανοίγουμε το price box. Έλα ρε φίλε, καλό price box και δίνει gem και token. Αμάν! Αμάν ρε φίλε. Όλο το Ήταν Stumble το Pass, καλύτερο, gem ήταν το και καλύτερο. token. Epic Teddy. Winter Teddy. Και Santa Ο 3.000. Santa 300 είναι. 3.000 ρε. 300. Κάτσε. Τώρα ήρθε η δική μου σειρά. Τι λέει εδώ. Α, και ο Διογέννης, αν θέλετε να σας κάνει φίλους, πρέπει να είστε στην ομάδα SD. Μόνο τότε κάνω φίλους. Μόνο Και SD. εγώ και ο Διογέννης. Πάμε Κανένας το άλλος. τελευταίο SD. Το sushi. Όχι. Πρώτα θα κάνεις ένα. Oh, no, no. Yes. Γύρα, θα πάρω duplicate. Θα πάρω duplicate. Yes. Yes. Μονή. Oh my god. Oh my gosh. Scam wheel, παιδιά, μην τον κάνετε. Μην το κάνετε. Μην το Δεν υπάρχει κάνετε. περίπτωση. Δεν υπάρχει περίπτωση. Σουσιβίλ. Λοιπόν, 4 μαζί. τι 4 μαζί. Ένα. Οκ. Ένα, δύο, εγώ δύο. Θα πετύχουμε βλακεία. Όχι, ένα εγώ. Θα Αν κάνουμε ένα. πετύχεις το mythic μου σφύρα. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Special. Εγώ τώρα. Ένα τελευταίο εσύ. Oh, Ένα τελευταίο εσύ. special. Ένα τελευταίο εσύ. Special. Πήραμε το Sushi Master. Και εγώ το έχω. Πάμε πάλι. Όλα θα τα χαλάσουμε. Όχι, δεν θα χαλάσουμε τα τζέμ. Όλα δεν πειράζει. Όχι, σιγά, όχι, ρε. Σιγά.
Έτυχε το Mythic. What the? Δεν υπάρχει περίπτωση. Legendary wasabi crab roll. Ωραία. Και το Άλλο τελευταίο. ένα. Ένα τελευταίο. Θα το κάνω Διογέννης. Πάμε να παίξουμε, παιδιά. Θα πάρουμε βλακεία, δεν μ' άρεσε ποτέ. Mythic. Ρε, όχι. δεν υπάρχει περίπτωση. Όχι. Όχι ρε εσύ φίλε. Δεν πειράζει. Αλλά έχουμε gem ακόμα. Θα πάρουμε... Τι θα δούμε τώρα. Λοιπόν, έχουμε Έχουμε καινούριο special. Τι άλλο θέλετε? το Sushi Master Ethos. Και το legendary. Μην το ξεχνάς. Δεν ξεχνάω από το legendary ποτέ. Α, και αν θέλετε περισσότερα βίντεο από το Διογέννη, κάντε μια εγγραφή και σε μένα και σε αυτόν. Γιατί είναι μια μοναδική ευκαιρία που κάναμε βίντεο μαζί με τον Σπύρο, τον Σπύρο 22. Ναι. Και τώρα έρχομαι και εγώ να Ήρθε παίξουμε. Ήρθε η ώρα. Έρχομαι και εγώ να παίξουμε. Όσοι έχετε Οκ, δει το account ας μου, παίξουμε. Πάμε. Κόβουμε το βίντεο και μπαίνουμε. Έγινε ένα θαύμα και μας ήρθε πάλι gem. Πάμε να κάνουμε τελευταίο Sushi Wheel. Λοιπόν, 3, 3, 2, 1, πάμε. Πάμε. Mythic. Mythic. Mythic, Mythic. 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 Oh, Mythic. Ναι! Νέο skin! Spicy roll! Spicy roll! Πάμε! Τώρα όμως θα περιμένετε παιδιά για να παίζει και ο Σπύρο. Είμαστε πίσω τώρα και θα παίξουμε την custom πίστα pool. μου. Λοιπόν, παιδιά, επειδή θα τη γράψω και στο δικό μου βίντεο να ξανακάνω, αλλά και στο δύο να την παίξετε. Όλοι. Ρε φίλε, γιατί έβαλε Blaster Base? Κόψε το βίντεο, κόψε το. Είμαστε πίσω τώρα και Ναι, με και τώρα είναι σίγουρο ότι θα μπει η δική μου πίστα. Είναι only up by Spiros 22. Γιατί γράφω S22, γιατί δεν μου χώραγε. Συγγνώμη, Α, παιδιά, αλλά... sorry bro. So sorry. Κάτσε, είσαι πίσω. Πάμε. Guys, Ω. Κοίταξε κόλπα, εδώ πέρα να μπαίνετε πάνω. Ωραία φίλε. Τραμπολίνο. Ωραία. Όχι. Στην κάνει πιο γρήγορα κερδίζει. Κακό. Υπάρχει ένα μπαρ, παιδιά. Κάντε το αυτό το πράγμα. Υπάρχει ένα μπαρ. Χρονικά δεν μπορώ να το πω, αλλά έτσι είναι. Επειδή το ξέρω ότι με βλέπετε, όσοι με βλέπετε θα μάθετε και το μπαρ μου. Όσοι δεν με βλέπετε, δεν θα το μάθετε. Πρόβλημά σας. Δεν θα είστε κάτι pro player. Δεν θα ξέρετε. Δεν θα ξέρετε τίποτα. Κάνεις... Εντάξει παιδιά, το λέω για σας. Όσοι βλέπετε το Διογέννη θα ξέρετε και το κόλπο. Όσοι δεν το βλέπετε δεν το ξέρετε. Και έτσι δεν θα μπορείτε να την διαλέξετε αυτό. Αλήθεια, αυτό είναι αλήθεια. Όσοι δεν βλέπουν Σπύρο 22 θα πεθάνουνε. Όχι! Όχι! Διογέννη, δείξω άλλη την πίστα, μην χάσεις. Αν έκανα κι εγώ βίντεο του την έδειχνα. Θα προσπαθήσω να μην χάσω ρε εσύ. Έχω φτιάξει δύο πίστες. Αν θέλετε να παίξουμε και τις δύο, την άλλη σε άλλο βίντεο. Θα μας το ξαναρωτήσετε. Πείτε, αν θέλετε να παίξουμε και την άλλη. Αλήθεια. Τώρα πρέπει να περιμένουμε για το στριφογυριστούλι να φύγει. Α, τι κάνεις. Με γυρνάς. Με ρίξε. Θαύμα. Θα σε είναι αυτό. Ρίξε με 100. Επικό save. Επικό. Πάμε. Σχεδόν έχουμε φτάσει στο επόμενο checkpoint, παιδιά. Πάμε. Η τύχη μας σήμερα ήταν υπερβολικά πάρα πολύ καλή. Θα δείτε και σε άλλα βίντεο που δεν θα είναι καθόλου. Και αυτή τη φορά δεν θα σταματήσω να κάνω το βίντεο. Σας το υπόσχομαι. Αν Διογέννη και εσύ είσαι εκεί, Αχα. Στην Άβυσσο πέφτουμε και οι δυο μας. Ναι. Μόλις πέθανες. Όχι ρε φίλε. Όσοι με είδατε, έχασα σε σημείο, μην πω τι. Ωραία. Συγγνώμη για αυτό που κάνετε 15 ώρες να κάνετε respawn, αλλά συγγνώμη, αλλά έτσι είναι το σχολιάζετε, παιδιά. Όχι! Όχι ρε φίλε, πάλι!
no, δεν είναι καθόλου καλό αυτό. Πέφτουμε κάτω πάρα πολύ, παιδιά. Πάμε speedrun. Speedrun είναι ο dream. Πάλι καλά. Dream. Δεν έχω πάει από εδώ πέρα ποτέ. Με έριξε κάτω. Με έριξε κάτω, Σφύρο. Πήγαινα να πάω μέσα, να μπω μέσα και με έριξε κάτω. Λοιπόν, να δούμε τώρα τι... μου βάλε checkpoint. Ναι, και πάρει το checkpoint. Για όσους προσπαθούν να κάνουν αυτή την πίστα χωρίς να χάσουν, δεν υπάρχει. Όχι! Πρέπει να χάσουν. Δεν πέφτει κάτω πιο γρήγορα, ρε εσύ. Δεν πέφτει κάτω πιο γρήγορα. Θα πέσω... Θα πέσω κάτω. Θα πέσω σαν την... Έτσι. Όσοι με βλέπετε είμαι εκεί πάνω, αλήθεια. Διογέννη, με βλέπεις. Είμαι σε κάτι blocks εδώ. Με νύχνει κάτω μένα. Ξέρω τι πρέπει να κάνω. Θα χρησιμοποιήσω το volleyball. Είναι μια λύση. Θα χρησιμοποιήσω το volleyball. Όσοι είστε μάγκες, εκεί που είμαι εγώ, να πάτε από αυτά που γυρίζουν. Όσοι δεν είστε, μην πάτε. Όσοι είστε βασικά καλοί στο Stable. Αλήθεια, ναι. Όσοι δεν είστε, μην πάτε, γιατί θα χάσετε. Αυτό είναι αλήθεια. Και ο Διογέννης ούτε καν έχει φτάσει εδώ. Και θα χάσετε. Ρε, μέρισε κάτω. Κέρδισα! Κάτσε. Πού ήταν τότε τερματισμό, ήταν πολύ κάτω. Όχι, ήταν λίγο πιο πάνω. Λίγο πιο πάνω, θα το ξανακάνω αυτή τη φορά. Θα το ξανακάνουμε αυτό και αν θέλετε κι άλλα βίντεο από εδώ πέρα, από το Διογέννη. Αν θέλετε κι άλλα βίντεο, αν θέλετε κι άλλα βίντεο, κάντε μια εγγραφή, εντάξει. Γεια σας!